Κεντρικά Mercedes. Και το όχημα που δίνουν τώρα στους Orga-Leader και το δοκιμάζει. Το δοκιμάζει ο Λεωνίδας και ο σπόνσορας. Αυτό θα πάρουμε εμείς. 1886. Έχετε υπόψη ότι αυτό δίνουν τώρα στην κλίμακα των Orga-Leader. Καλή μία. Αλλά βίστεψε. Για κατεβάω, να πάρεις αγκαλιά να τα κατεβάσεις. Για το βγάζει όλο με Φωτεινή, εσένα ποιος αρέσει απ' όλα? Εμείς θα πάρουμε αυτό. Αυτό? Ναι. Ωραία. Είναι εποχής. Μπράβο. Ναι. Αυτό θα πάρουμε. Αυτό μου λέει ποιο θα πάρουμε, λέω αυτό. Η αλήθεια όμως είναι ότι αυτή την περίοδο δίνουν αυτό.